γεωσφινάκια. Live. Νούμερο 1. Και αυτή είναι η Αθήνα. Είμαστε στον προφήτη Ηλία Πετρούπολης και πάμε να πούμε 3 facts για την Αθήνα. Νούμερο 1. Η Αθήνα έχει ένα πληθυσμό 3.100.000 κατοίκων, ενώ σκυλιά ακούγονται στο background, και είναι μέσα σε μια έκταση 570 τετραγωνικών χιλιόμετρων. Νούμερο 2. 148 θεατρικές σκηνές κάνουν την Αθήνα την πόλη με τις περισσότερες θεατρικές σκηνές στον κόσμο. Και νούμερο 3. Η Αθήνα έχει μια ιστορία μεγάλη, γι' αυτό και είναι η παλαιότερη πρωτεύουσα της Ευρώπης, έχοντας 3.400 χρόνια ιστορίας πίσω της. Και πίσω μου. Αυτά από εμάς στην Αθήνα, τα σκυλιά που γαβίζουν και τα μαλλιά. Ευχόμαστε καλή συνέχεια. Σας περιμένουμε στο επόμενο Γεωσφινάκια live.